Mr. Panzas, on the behalf of the UEL Group, you have the floor. Να συγχαρώ τον κύριο εισηγητή για την έκθεσή του και είναι σημαντικό ότι αναγνωρίζει την εκπαιδευτική και κοινωνική αξία των αθλημάτων και θεωρεί απαραίτητη τη χρηστή διακυβέρνηση των αθλητικών οργανώσεων για την προαγωγή των αξιών των δημοκρατικών μας κοινωνιών. Προσδίδει επίσης ύψιστη σημασία στην ευθύνη που φέρουν οι αθλητικές οργανώσεις για την προαγωγή και τη διασφάλιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της ένομης τάξης. Ωστόσο, υπογραμμίζω και εγώ από την πλευρά μου τη μυστικότητα που παρατηρείται σε διαδικασίες λήψης αποφάσεων στις αθλητικές οργανώσεις και το γεγονός ότι οι μηχανισμοί τους συχνά δεν προβλέπουν ή επιτρέπουν παραβιάσεις του κώδικα αθλητικής δεοντολογίας, οι οποίες με τη σειρά τους δύνανται να ενισχύσουν φαινόμενα διαφθοράς και υπεξαιρέσεων. Είναι απαραίτητο να καταπολεμηθεί η διαφθορά, όχι μόνο στον τομέα των αθλημάτων, αλλά και στο πλαίσιο των αθλητικών οργανώσεων. Οι τελευταίες θα πρέπει να καλλιεργούν πνεύμα διαφάνειας και να εδραιώνουν εσωτερικές διαδικασίες οι οποίες θα διασφαλίζουν άμεμπτη διαχείριση των χρηματοοικονομικών τους πόρων καθώς και αυστηρούς ελέγχους προκειμένου να αποφευχθεί η εξυπηρέτηση προσωπικών συμφερόντων και τέλος αποτελεσματική έρευνα και εντοπισμό των μηχανισμών εκείνων που επιτρέπουν οποιαδήποτε παραβίαση του κώδικα αθλητικής δεοντολογίας ή ανοχή αυτής. Ως προς αυτό, όλα τα κράτη-μέλη του Συμβουλίου της Ευρώπης θα πρέπει να θεσπίσουν σχετικό θεσμικό πλαίσιο. Η FIFA δεν φαίνεται να είναι σε θέση να δώσει τέλος στα σκάνδαλα διαφθοράς. Τα αποτελέσματα της έρευνας της Επιτροπής Δεοντολογίας της FIFA και την ανάθεση της διοργάνωσης του Παγκοσμίου Κυπέλλου του 2018 στη Ρωσία και του 2022 στο Κατάρ, παρότι έχουν δημοσιοποιηθεί μόνο εν μέρη, καταδεικνύουν πως η χρήση αμφιλεγόμενων πρακτικών είναι τόσο διαδεδομένη σαν να επρόκειτο για αναπόσπαστο κομμάτι του συστήματος. Πιθανά βεβαίως να είναι και το ίδιο το σύστημα. Η Διεθνής Αμνηστία, ο Διεθνής Οργανισμός Εργασίας, ο Πρεσβευτής του Νεπάλ και άλλοι διεθνείς οργανισμοί και παράγοντες που υποστηρίζουν τα ανθρώπινα, κοινωνικά και εργασιακά δικαιώματα καταγγέλουν πως στη διοργάνωση του Κατάρ μεταχειρίζονται τους εργαζόμενους ως σκλάβους, ανθρώπους χωρίς ταυτότητα, χωρίς δικαιώματα, ακόμα και χωρίς δυνατότητα επιστροφής στη χώρα τους όσον αφορά τους μετανάστες. Όταν λοιπόν η αδικία γίνεται δίκαιο και η παρανομία νόμος, το Συμβούλιο της Ευρώπης πρέπει να παρέμβει. Μία ανεξάρτητη έρευνα του ίδιου του Συμβουλίου της Ευρώπης είναι αναγκαία. Και θα πρέπει να σκεφτούμε σοβαρά το γεγονός και το ενδεχόμενο, αν δεν υπάρξει συμμόρφωση προς τις υποδείξεις μας, να εξετάσουμε την πιθανότητα το παγκόσμιο κύπελλο να μεταφερθεί. Σας ευχαριστώ πολύ.